Κατσιαβός, Μανιάτης, Τατάβη 2. Καλά βήματα. Μπράβο. Πάντα καλά. Πάμε πάλι, άντε δεξιά. Αυτό που σου κάνει αυτή το κάνει. Τατάβη 2, Κατσιαβός, Μανιάτης. Καθίστε. Τον σπάς αριστερά δεξιά, πάμε. Τραβάς κοντά για ρίξη. Πας για take down στο πικούδι. Πάμε. Κάτι τι είπαμε, το δεξί σου θέλω να δουλέψει, το χέρι το δεξί σου να δουλέψει. Το χέρι το δεξί σου να δουλέψει από τη σωστή, όχι από εκεί στάθη. Πάμε underhook το δεξί χέρι, ένα του μασχάλη σου, ένα του μασχάλη το δεξί χέρι. Απ' την άλλη μασχάλη, στάθη από εκεί που έχεις την σιγάρα. Μην περάσει mount, σήκω και εσύ μαζί. Σήκω στάθη μαζί. Στάθη, κοιτάξτε με. Κοιτάξτε με. Δεν κάνεις τώρα. Πάμε στάθη. Δεν θα περάσει mount, πάμε. Μάλιστα χέρι και αυτό. Έλα το δεξί σου χέρι, έλα το μασχάλι. Πάμε. Πάμε γύρω στα πλατινά. Πρόσχε την πλάτη σου. Δεν έχει ούτε hooks, τίποτα. Πάμε. Πάμε στα φύλλα. Έλεξε το χέρι ωραία, σωστά το έχεις και σήκω. Πάμε. Φόρτωσε τον μπροστά σου. Όπως θα σηκωθείς στα κέντρα. Φόρτωσε τον μπροστά σου. Πάμε. Πιάσ' τον από το πέτο πάνω. Πιάσ' τον από το πέτο. Γύρνα, ρώσε και στάθη. Στάθη δεν έχει τίποτα. Πάλι δεν έχει κάτι, πάμε. Αγώνει μέσα πάντα, στάθη, πάμε. Απ' την άλλη, απ' την άλλη. Φόρτωσε τον τώρα που έχεις πιάσει, φόρτωσε τον μπροστά μέσα από μπροστά σου. Φτιάξω για άκρη, φτιάχνει το armbar, πρόσεχε, πάμε. Μπράβο, στάθη, πάμε. Μπράβο, μέσα. Δεν το περνάει, πάμε, το πόδι διώξε, Διώξε το πόδι του από εκεί, μπράβο, πάμε. Τώρα βγάλει το, σήκω και βγάλει το στάθη. Δεν έχει τίποτα, πάμε, πέτει. Ξανά το ίδιο, πάμε στάθη. Σήκω πάνω στάθη, πάμε. Πάμε, δούλεψε. Το χέρι και φόρτωσε να μπροστά, πάμε στάθη. Έλα. Να, πες. Στάθη, έχεις πιο πολύ να. Μπράβο, από εκεί, μπράβο. Σήκω το κεφάλι έξω, να αφήνεις να ξανανεύει. Στάθη το κεφάλι έξω πάλι. Σπρώξε τον εκεί. Όχι, το πάρω σου μπροστά. 10 λεπτά, 10. Πάρω σου μπροστά που πήγε πίσω. Μην κάθεσαι εκεί μέσα. Κάλτο και έλεξε. Και έλεξε τώρα. Θέλω το δεξί σου κόνα να περάσει από μέσα από το πόδι. Πάμε. Δώσε το πόδι. Το χέρι του μάζεψε. Και το χέρι του μάζεψε. Όχι, ωραία. Κάτσε. Μπράβο. Ποστούρα και πέρνα, δεν έχει κλείσει. Μην κλείσει την κάρτα. Έλα, λίγο είναι ακόμα. Ό,τι έχεις τώρα. Ένα λεπτό, στάθη. Ανάσε, ποστούρα, ανέβεις ελέγχεις, πάμε. Αν είσαι πίσω, πρέπει να ανοίξεις και να περάσεις. Μόνο αυτό, ας τα χέρια σου. Τα γόνατά του πάμε. Όσα καθιστράβα, άνοιξε την κάρτα. Κάτσε τον κόλλο του, πάμε. Άνοιξε την κάρτα.
Σαμαράς.